Το ταξίδι αυτό το ονειρευόμασταν πολύ καιρό. Για την ακρίβεια, 2,5 ολόκληρα χρόνια, από τον Ιανουάριο του 2020. Ακυρώθηκε 2 συνεχόμενες φορές λόγω κορονοϊού, αλλά φέτος ήμασταν έτοιμοι και δεν θα μας σταματούσε τίποτα. Το σχέδιο είχε ως εξής: αναχώρηση Παρασκευή 8 Ιουλίου για Πάτρα, και από εκεί αγκώνα με το καράβι και οδήγηση μέχρι τα παραδοσιακά χωριά της Μάντοβα. Μετά ανέβασμα μέσα από τις Άλπεις για το παραμυθένιο Λιχτενστάιν, και εκεί, διασχίζοντας την καταπράσινη Ελβετία, θα καταλήγαμε στη μαγευτική Λουκέρνη. Μετά θα παίρναμε την κατηφόρα για να καταλήξουμε λίγο έξω από το Κόμο και τέλος θα μέναμε στο κρατήδιο του Σαν Μαρίνο. Το όνομα του ταξιδιού? Ξεκινάμε. Col suono delle sirene, delle cicale tropicana, danza dolce amara, ballo anche se arriva il temporale e mi piace. Notte fonda, luna piena, tropicana, Macarena, ballo anche se arriva il temporale. La senti l'aria, la gente brava, sbaglia la strada, gira il mondo.